Εσύ με τα εξυπηρετείτε και θα σας μάθω πώς να ανεβάζετε με Ξυπνάβα μια εφαρμογή στο tablet σας. Πηγαίνετε πρώτα στο αρχικό μενού και θα πάτε σε αυτό που έχει τα πάντα, το Play Store. Αν όμως δεν έχετε Play Store, γράφετε, στριβέστε στο λογαριασμό Google σας. Το είχα δει κάπου πριν. Π.χ. εγώ τώρα, θέλω εγώ να βρω κάτι για την ΑΕΚ. Γράφω στο τέτοιο, στο search γράφω ΑΕΚ και τι πρέπει για την ΑΕΚ και πατάω το ΑΕΚ. Αν θέλω κάτι άλλο, πατάω το complete, αν βρω κάτι άλλο. Εδώ βλέπω τις εφαρμογές και βλέπω αν έχει κάτι με ευρώ. Αν βρω κάτι με ευρώ, π.χ. Αν βρω κάτι με ευρώ, θα σας πει για την πιστωτική σας κάρτα. Αλλά πάντα, μην δείτε την τιμή και από την περιγραφή. Να βλέπετε πάντα, πατώντας, όχι με τη μία, εντάξει. Τι εγώ τώρα θέλω να βάλω το, εδώ πέρα αυτό. Το ΑΕΚ News Voice. Όχι το ΑΕΚ News, το ΑΕΚ 1924. Βλέπω τις εικόνες, να βλέπω τι θα μου δείχνει. Και μετά βλέπω την περιγραφή. Για να πω αν αυτό μου ταιριάζει. Αλλιώς πέφτω και βλέπω άλλο. Μπορεί να έχετε ένα άλλο θέμα, αλλά δεν με απασχολεί και πάρα πολύ. Βλέπεις την έκφραση δεν μας νοιάζει και πολύ. Βλέπεις ότι είναι υπάρχει για να καταλάβεις τώρα. Εκεί πέρα θα μπαίνετε στην εφαρμογή εκεί πέρα, θα μπαίνετε εδώ πέρα για να βλέπετε π.χ. στην εφαρμογή εκεί πέρα που είναι για να βλέπετε αν υπάρχει κάτι καινούριο. Συγγνώμη. Βλέπετε μετά τις κριτικές και ακούστε ένα κόλπο. Πηγαίνετε εδώ πέρα στην άκρη και κουνάτε με το δάχτυλό σας και μετά βλέπετε το λογαριασμό σας. Εγώ έχω με George Fifth, είναι δικός μου λογαριασμός. Αρχική σελίδα, εφαρμογές μου, αγορά εφαρμογών, η λίστα επιθυμιών μου, εξαργύρωση. Εδώ, πάμε από αριστερά, στη γωνία και τραβάμε. Βλέπουμε την κριτική και το τι λένε. Βλέπουμε αν έχει πολλά 5 αστέρια ή 4 αστέρια και αν έχει πολλά 4 αστέρια ή 5 αστέρια και μας αρέσουν και τα παραπάνω που π.χ. εμένα μου αρέσουν, δεν μπορεί να μας αρέσουν, πάμε στο εγκατάσταση. Αλλά πρώτα απ' όλα μην κλικάρετε από αυτό. Και πρώτα απ' όλα όμως πριν πάτε στην εγκατάσταση βλέπετε το πόσα GB θέλει. Σε ένα που το λέει. Να, πόσα GB θέλει. Φύγει αυτή θέλετε 8,84 MB. Πατάμε εγκατάσταση. Εδώ πέρα μας ζητάει η επικοινωνία δικτύου, ασφάλιση συστήματος, αποφασιστικός χώρος, που αν θέλετε παίρνετε μία κάρτα μνήμης, ρωτήστε εκεί πέρα σε κανένα μαγαζί που πουλάει τέτοιες, π.χ. Μικιαμάρα, Πλαίσιο, Κοτσόμπολος και άλλα πολλά μαγαζιά. Εγώ θα σας συνεχίσω καλύτερο το Πλαίσιο, εγώ από εκεί πέρα παίρνω με τα ηλεκτρονικά μου ήδη και είναι ωραία. Βλέπετε όλα εδώ πέρα τι έχει τα δικαιώματα εφαρμογών. Αφού συμφωνείτε με αυτά, πατάτε αποδοχή. Και τώρα περιμένετε πάνω. Τώρα περιμένετε και αφήνετε βγαίνετε κιόλας. Πατάτε εδώ πέρα για να πάτε στο αρχικό μενού. Και εδώ πέρα πατάτε εδώ πέρα την ημερομηνία που έχει κάθε. Και εδώ αν βλέπετε εδώ πέρα πότε θα εγκατασταθεί. Αν δείτε το βίντεο μου για το πώς μπορείτε να εγκαταστήσετε με Ξυπνάβα το πώς να εγκαταστήσετε με Ξυπνάβα μια εφαρμογή και γεια σας. Για να δούμε. Λέει εδώ πέρα λέει εγκατάσταση. Να, και αν έχετε antivirus
Καλύτερα σας λέω να πάρετε και antivirus να κάνει scanning στις εφαρμογές που εγκαταστείτε. Το λέω, να, βλέπετε εδώ πέρα τι λέει. Εγκαταστήθηκε με επιτυχία. Το πρώτο μου βίντεο, γεια σας. Subscribe στο κανάλι μου παρακαλώ. Αυτά.